Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε, πώς τα περνάτε τώρα με τις ζέστες, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Να καλωσορίσω και κάποιους νέους φίλους, νέες εγγραφές, ευχαριστώ πάρα πολύ, καλώς ήρθατε στο καναλάκι αυτό. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που κάνω όταν πάω σπίτι είναι να φάω. Γιατί ξυπνάω πάρα πολύ νωρίς, οπότε εδώ βλέπετε έχω ζεστάνει μάλλον κιμά που είχα φτιάξει από την προηγούμενη μέρα. Έβρασα μόνο τα μακαρόνια έτσι για να είναι φρέσκα, δεν κάνω τα μακαρόνια από την προηγούμενη μέρα. Ρίχνω τυράκι, παρμεζάνα είχα τώρα και θα φάω με μεγάλη έτσι λαχτάρα. Συνήθως το καλοκαίρι κάθομαι έξω και τρώω. Είχα φαγητό από την προηγούμενη μέρα φτιάξει. Αν δεν είχα όμως θα έκανα κάτι πρόχειρο ή θα μαγείρευα κανονικά κάποιο φαγητό, γιατί έχω προθεσμία 2 ώρες περίπου μέχρι να έρθουν ο σύζυγος και το παιδί. Οπότε έχω χρόνο να μαγειρέψω δηλαδή κάτι. Αλλιώς όμως εγώ τρώω και κάτι πρόχειρο. Μπορώ να ανοίξω μια σαρδέλα με λίγο ψωμάκι, να φάω μια σαλάτα εγώ. Ξέρετε, δεν με πολύ νοιάζει το φαγητό δηλαδή, αν δεν βρω και φαγητό έτοιμο. Εντάξει, τώρα οι άντρες τρώνε πιο πολύ, θέλουν φαγητάκι. Το παιδί περισσότερο όταν γυρνάει μου ζητάει φαγητό και πρέπει πάντα να έχω κάτι να του δώσω. Όχι μόνο φρούτα, θέλει φαγητό το παιδί. Πρόχειρο μπορεί να έχω τραχανά, χιλοπίτες, ξέρετε. Κάνω κάποιες δουλίτσες που έχω στο σπίτι. Είχα πλύνει στο πλυντήριο τα αθλητικά του παιδιού, γιατί πάμε συνέχεια παιδική χαρά, βρωμίζουν εύκολα. Τα μαζεύω. Δηλαδή, αφού φάω, κάνω κάποιες δουλίτσες που έχουμε στο σπίτι, ας πούμε, αφήσα την προηγούμενη μέρα ή από το πρωί. Ξέρετε, λίγο καθάρισμα, τον νεροχύτη. Είχα βάλει και ένα πλυντήριο, θα το απλώσω και αυτό. Το έβαλα το πρωί που έφυγα. Οπότε αυτό όταν τελείωσε και μετά από κάποιες ώρες το βρίσκω έτοιμο και το απλώνω. Κερδίζω δηλαδή κάποιο χρόνο να στεγνώσω τα ρούχα και πολύ πιο γρήγορα. Το καλό της υπόθεσης με αυτή τη ζέστη είναι ότι το μόνο καλό έτσι που έχει ζέστη είναι ότι στεγνώνουν τα ρούχα σου. Τίποτε άλλο. Άλλες φορές μπορώ να μην έχω πλυντήριο ή κάποιες άλλες δουλειές, οπότε ξαπλώνω στον καναπέ λιγάκι, να περάσει η ώρα, χαζεύω στη τηλεόραση μέχρι να πάρω το παιδί από το σχολείο. Θα βάλω πλυντήριο πιάτων, θα μαζέψω και τα πιάτα, τα ποτήρια από το πρωινό που άφησε ο σύζυγος με το παιδί. Θα τα βάλω και αυτά μέσα με τα προηγούμενα που είχα και πάει και αυτή η δουλίτσα. Αν είναι λίγα τα πλένω στο χέρι. Τώρα τα είχα μαζέψει εκεί 2 μέρες περίπου. Ήρθε η ώρα τους. Από δουλειές μετά τη δουλειά κάνω σχεδόν ό,τι κάνουμε όλες, οι περισσότερες. Καθαρίζω λίγο το νεροχύτη, αφού έβαλα τα πιάτα στο πλυντήριο, να είναι καθαρός και αυτός. Πάντα είναι ο νεροχύτης είναι βρώμικος. Το παιδί χρησιμοποιεί πολλά ποτήρια, ξεχνάει να πάρει το προηγούμενό του. Ο σύζυγος επίσης, εντάξει, όλο και κάτι θα φάει, όλο κάτι θα πιει. Δεν μένει ποτέ καθαρός.
Μου έστειλε και ο μπαμπάς μου ρίγανη, την οποία την είχε μαζέψει πρόσφατα. Κάποια κλονάρια δεν έχουν ακόμα εξερευθεί εντελώς, οπότε μάλλον πρέπει να τη βγάλω λίγο ακόμα έξω, έτσι 2 μέρες, να ξεραφούν και τα μέσα, μου σχοβολάει και ίσως το επόμενο Σαββατοκύριακο να κάτσω να τη δρύψω. Τι άλλο μένει, λίγο σκουπισματάκι της κουζίνας κυρίως. Αυτό το κάνω σχεδόν κάθε μέρα, έτσι. Η κουζίνα πάντα λερώνεται, όπως και η τουαλέτα, το πάτωμα, κάθε μέρα τα σκουπίζω με την ηλεκτρική, αυτή τη χειρός που έχω, που τη φορτίζω. Σας την έχω ξαναδείξει σε βίντεο συγκεκριμένο, μάλλον ολόκληρο που μιλάω για αυτήν. Σκουπίζω να είναι καθαρό το πάτωμα και αργά το βραδάκι, μέσα στη βδομάδα, μπορεί και να ρίξω ένα σφουγγάρισμα στην τουαλέτα και στην κουζίνα κυρίως. Επειδή είναι τα μόνα μέρη που τα πολύ χρησιμοποιούμε. Σφουγγάρισμα δεν το κάνω εκείνη την ώρα, μόνο όταν είμαι μόνη μου ή όταν κοιμούνται όλοι το βράδυ. Αφού τελειώσω και με την κουζίνα, θα πιάσω μετά λίγο τα φυτά, θα τα φροντίσω, θα τα ποτίσω, τώρα με τη ζέστη χρειάζεται πιο πολύ νεράκι. Θα βγάλω τα ξεραμένα φύλλα, ριζούλες ξερές, τα περιποιούμε γενικά. Έχω φυτέψει και μία ντοματούλα και μία πιπεριά. Έχει κάνει έτσι τα πρώτα της ντοματάκια. Έχω βάλει κι άλλα βέβαια, αλλά είναι στο άλλο μπαλκόνι. Κάποια στιγμή θα σας τα δείξω. Αυτά όλα τα κάνω τώρα νωρίς, μετά το φαγητό, αφού έχω φάει, για να τελειώνω μετά, ώστε το απόγευμα το υπόλοιπο να είμαι λίγο πιο άνετη, να κάνω άλλα πράγματα, να πάω το παιδί μια βόλτα, να ξεκουραστώ λίγο. Πάντα κάνω και ένα ντουζ μετά. Είχα και ένα καφεδάκι από το γυρισμό. Το βάζω στο ψυγείο, το γυρνάω. Η Γρηγόρης πάντα, ο καλύτερος καφεδίνος. Το καλύτερο εσπρέσο κάνει. Και πίνω και αυτό, παράλληλα. Για παρέα. Και αφού έχω τελειώσει τις δουλίτσες που έχω κάνει, που είδατε, θα φτιάξω φαγητό για αύριο, να το έχω έτοιμο. Πολλές φορές βέβαια δεν μαγειρεύω κάθε βράδυ. 2 φορές τη εβδομάδα μπορώ να φάμε και κάτι πρόχειρο. Δηλαδή να γυρίσω το μεσημέρι και να προλάβω να μαγειρέψω κάτι ή να βγάλω την κατάψυξη και να φτιάξω, να μαγειρέψω. Άλλες φορές, όπως απόψε, θα μαγειρέψω να έχουμε για αύριο. Θα κάνω το φαγάκι μου, συνήθως 6-7 μέχρι τις 8 δηλαδή θα το έχω μαγειρέψει. Και μετά θα πάω για περπάτημα. Πάω κάθε μέρα για περπάτημα. Αλλά τώρα επειδή έχει πάρα πολύ ζέστη, δεν ξέρω, μπορεί να κάνω και λίγα παράκια στο σπίτι. Βάζω στο YouTube, ξέρετε, έχω κάποια κανάλια που ακολουθώ και κάνω και εγώ γυμναστική μαζί τους. Βέβαια μετά πεινάω πάλι, αλλά δεν έχει σημασία, κάνω γυμναστική. Κάθε μέρα απαραίτητος εγώ θα περπατήσω, δεν μπορώ αλλιώς, δεν ξέρω. Το περπάτημα με αναζωογονεί, δεν ξέρω, ανοίγουν οι πόροι μου, γίνομαι άλλος άνθρωπος. Πολλές φορές, όχι τώρα, παλαιότερα περισσότερο, είχα κάνει μεγάλες αποστάσεις, δηλαδή μια φορά είχα πάει Πειραιά και Φυσιά, ναι, με διαλύματα, ξέρετε. Μια φορά με μια άλλη φίλη μου είχαμε φτάσει στον Πειραιά από το κέντρο, βέβαια μετά γυρίσαμε με το τρένο. Κάτι τέτοια δηλαδή μου αρέσει, τα κάνω. Το αγαπώ πολύ το περπάτημα. Πάω σχεδόν κάθε μέρα, περίπου 4-5 χιλιόμετρα, όσο αντέχω δηλαδή. Τώρα που έχει ζέστη όμως, έχω 2 μέρες να πάω. Μάλλον απόψε θα κάνω ασκησούλες στο σπίτι. Μπορεί και να κάνω το τετράγωνο 10 φορές. Δηλαδή, εδώ που μένω, το τετράγωνο 10 φορές θα το κάνω γύρω-γύρω. Αλλιώς ανεβοκατεβαίνω τα σκαλιά της πολυκατοικίας.
Δηλαδή βρίσκω εναλλακτικές μεθόδους. Λοιπόν, κάτσε να μαγειρέψουμε τώρα γιατί θα αργήσω. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε το φαγητό. Μου αρέσει πολύ να καθαρίζω πατάτες. Δεν ξέρω, μου αρέσει. Μου κάνει καλό σε ψυχολογία. Ιδίως με αυτό το εργαλειάκι. Δεν είναι τέλειο? Τα κάνει όλα γυαλί. Όλες οι πατατούλες. Καθαρίζει πολύ καλά. Φασολάκια, ξέρετε. Και όπως βλέπετε, μπιφτεκάκια με πατατούλες, εύκολο και γρήγορο. Τα είχα βγάλει από την κατάψυξη, ρίχνω ρίγανη φρέσκια, από αυτή που είδατε πριν. Ρίχνω και ντοματάκια μέσα έτσι για να κάνουν λίγο τη διαφορά. Και είμαστε έτοιμοι. Θα βάλω και λίγο έστραγκον, όχι φρέσκο βέβαια. Το παίρνω συχνά, μας αρέσει. Στα κρέατα πάει πολύ. Λίγο πιπεράκι, λαδάκι και έχουμε ωραίο φαγητό, μαγειρευτό, να φάει το παιδί όταν γυρίσει αύριο το σχολείο, να φάω κι εγώ. Να φάμε σπιτικό φαγητό. Ρίχνω και λίγο νεράκι μέσα. Και έτοιμο για το φούρνο. Αφού βάλω το φαγητό στο φούρνο, συνήθως κάθε μέρα ετοιμάζω την τσάντα του παιδιού. Αυτή είναι, μια τσαντούλα. Βλέπω μέσα τι έχει, τι δεν έχει. Έχουμε μια αλλαξία πάντα μέσα, μήπως κάτι συμβεί στο νήπιο. Μετά βάζω το νεράκι του, φρέσκο νεράκι. Το νεράκι του. Τα αφήνω πάντα κάθε βράδυ πάνω στο τραπέζι για να τα βλέπει ο σύζυγος, να μην τα ξεχάσει. Λοιπόν, μία αλλαξιά, αυτή που θα βάλει το πρωί, τα ρουχαλάκια του να είναι έτοιμος, τα πέδιλά του που είναι έξω και τα φοράει αμέσως, οπότε είναι έτοιμος. Ο σύζυγος ξυπνάει το πρωί, επειδή εγώ φεύγω πολύ νωρίτερα από αυτούς, παίρνει τη ζαντούλα του έτοιμη, έτσι, που την έχω ετοιμάσει εγώ. Τώρα μεσημεριανό δεν του φτιάχνω αυτό το καιρό γιατί τρώει στο σχολείο. Το χειμώνα όμως του έβαζα και φαγητό κανονικό. Λοιπόν, και τη μια αλλαξιά που θα φορέσει το πρωί. Και είναι έτοιμο το παιδί. Κάθε βράδυ το κάνω απαραίτητα αυτό. Κάθε βράδυ ετοιμάζω και εγώ τη δική μου τσάντα που θα πάρω στη δουλειά για να είμαι έτοιμη το πρωί να φύγω, να μην εξοδεύω χρόνο το πρωί και μετά αργώ. Τα κάνω όλα το βράδυ. Λοιπόν, έχω την τσαντούλα μου. Αυτή, τώρα θα πάρω αυτή αύριο. Τις αλλάζω έτσι. Εννοείται, όλες οι γυναίκες αλλάζουμε τις τσάντες κάθε μέρα. Και σκέφτηκα να πήρα ωραία ροδάκινα και σκέφτομαι να φάω για δεκατιανό ένα ροδακινάκι. Όχι δεκατιανό, κατά τις 11 τρώω κάποιο φρούτο, κάποιο σνακ. Ψωμάκι, κουλουράκι, ψωμάκι με βούτυρο, παίρνω μαζί, με μέλι, τέτοια πράγματα. Ένα ροδακινάκι μου σχολιστό, το βάζω στο αλουμινόχαρτο, το κλείνω. Το βάζω στην τσαντούλα μου. Έχω και το νεράκι μου. Καινούριο μπουκαλάκι. Κάθε μία εβδομάδα, κάθε δύο έχουμε και νερό. Απλά θέλω να το μετράω. Και παίρνω το μπουκαλάκι μου. Το βάζω και αυτό μέσα. Πολλές φορές παίρνω και ξηρούς καρπούς, λίγη σοκολατίτσα μαύρη μέσα ανάμεικτα. Τα βάζω σε ένα ταπεράκι. Και τρώω και από αυτό. Αύριο το πρωί θα αγοράσω κουλουράκι από το φούρνο, μια και θα περάσω από εκεί. Έχω το κουλουράκι με το πρωί
Εδώ έβαλα το νεράκι μου, το ροδακινάκι μου και είμαι έτοιμη κι εγώ. Την κρεμάω δίπλα στην πόρτα, φεύγω με όλα τα κλειδιά μέσα, την παίρνω και είμαι έτοιμη. Και δεν θα έχω ξεχάσει τίποτα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο που ετοιμάζω από βραδείς, ας πούμε, τα πράγματα που θα πάρω μαζί μου, δεν ξοδεύω ούτε για πρωινά ούτε για δεκατιανά. Αυτό που ξοδεύω μπορεί να είναι κάποιο κουλουράκι, κάποιο πρωινό, όπως σας είπα, που θα πάρω αύριο. Δηλαδή το κουλούρι Θεσσαλονίκης. Οτιδήποτε άλλο δεκατιανό το παίρνω από το σπίτι. Μπανάνες, φρουτάκια, διάφορα τέτοια. Ξηρούς καρπούς που σας είπα με λίγη σοκολατίτσα μαύρη μέσα κομματάκια. Μπορεί να πάρω, ας πούμε, φρυγανιές με βουτυράκι. Ξέρετε, το κάνω σαντουιτσάκι και έτσι δεν βρωμίζει, ας πούμε, το σακουλάκι που θα τις βάλω, το αλουμινόχαρτο, το κάνω σάντουιτς. Δηλαδή, παίρνω 2 φρυγανιές, ανάμεσα τους βουτυράκι, τις ενώνω και έχω σαντουιτσάκι με βουτυράκι. Μπορεί να πάρω, ας πούμε, ένα κομμάτι κασεράκι με μια φέτα ψωμάκι, τέτοια πραγματάκια. Τώρα το καλοκαίρι που διψάω πολύ και γενικά έτσι θέλω να δροσίζομαι, παίρνω και κάποιο χυμό. Έχω πάρει εδώ μικρούς χυμούς να έχω και για μένα και για το παιδί. Μπορεί να πάρω και ένα χυμό για δεκατιανό στη δουλειά, ροδάκινο τώρα. Να πιω και από μια φορά τη βδομάδα ίσως, ανάλογα. Αν κάνει πολλές ζέστες, θέλω κάτι να πίνω. Παίρνει και το παιδί, του βάζω και το παιδί δηλαδή μέσα στην τζατούλα του ή παίρνω κι εγώ. Κοίτα τώρα τετράδα. Αφού τα κάνω αυτά ηρεμώ, διότι είμαι έτοιμη για αύριο. Και η τσάντα δική μου και του παιδιού. Να μην έχω δηλαδή τελευταία στιγμή τη νύχτα, 12 η ώρα, 11 η ώρα να ψάχνω τι θα βάλω στο παιδί, τι θα φάμε αύριο. Καταλάβατε. Να είμαι έτοιμη. Ετοιμάζω και τα δικά μου ρούχα από το βράδυ, ώστε να είμαι έτοιμη. Αύριο θα βάλω μία παντελώνα φούξια που έχω πάρει, μέχρι λίγο πιο κάτω από το γόνατο, να είναι δροσερή, γιατί κάνει πάρα πολύ ζέστη. Όπως βλέπετε τα έχω σιδερώσει όλα, μέσα στη βδομάδα να έχω κάθε μέρα από μία αλλαξιά. Και επειδή εγώ χρησιμοποιώ τρένο, όπως σας είπα, κάθε μέρα αλλάζω ρούχα, τα πλένω ή τα αερίζω, τα πλένω και λίγο στο χέρι ένα ξέβγαλμα, γιατί κάθε μέρα με το τρένο καταλαβαίνετε, δύσκολα τα πράγματα. Μυρίζουνε, βρωμίζουνε, τα καθίσματα ξέρετε τώρα, τα χρησιμοποιούμε χιλιάδες. Και θα βάλω αυτή τη λευκή μπλουζίτσα επάνω με τα παιδιλάκια μου και είμαι έτοιμη. Τα βάζω και εδώ στην άκρη για να τα βρω μπαμπαμ. Και θα τα βάλω πάνω στο καλοριφέρ, οπότε το πρωί που θα σηκωθώ, αφού θα πάω τουαλέτα να πληθώ κλπ. Θα τα πιάσω τσακ, αμέσως θα ξέρω τι θα βάλω, δεν θα ψάχνω δηλαδή μέσα στα σιτάρια τι θα φορέσω, τι θα βρω, εάν θα βρω κάτι καθαρό κλπ. Τα παίρνω, τα φοράω και είμαι έτοιμη. Και έτσι δεν χάνω χρόνο. Non scarico nella schiena il lavoro, testa dritta, il bicipite è a martello, porto il manubrio verso la spalla, alterno il movimento a destra e a sinistra, addome forte, testa dritta, respirazione, piego leggermente le gambe, ancora 10 secondi e cambiamo in alzate in elevazione. Vamos, 3, 2, 1, alzate in elevazione, solleva i pesi lateralmente e scendi. Palmi frontali, gambe piegate e schiena dritta. Guarda bene il movimento a video, controlla la tecnica, utilizza un peso che ti permette di curare la tecnica e il movimento. Vai, massima attivazione della parte alta. Μόλις τέλειωσα το προγραμματάκι μου, 15 λεπτό, έχω υδρώσει πάρα πολύ, δεν μπορούσα να κάνω παραπάνω, είχε αφόρητη ζέστη. Έκανα 15 λεπτό για ώμους και χέρια, από το YouTube όπως είδε το προγραμματάκι. Τα πάντα βρίσκεις στο YouTube, όση ώρα θες, για προχωρημένους, για αρχάριους, ολιγόλεπτα, περισσότερες ώρες, προγραμματάκια, με βαράκια του Τζάμπο, τα οποία είναι πάρα πολύ καλά, είναι δίκυλα, 2 κιλά το ένα. Μια και σήμερα έχει πολύ ζέστη, οπότε έκανα τη γυμναστική μου. Αφού έχω κάνει όλες μου τις δουλίτσες, έχω πάει το παιδί κάποια βόλτα ίσως, κάθομαι στο μπαλκόνι, έχω φάει κάτι φυσικά
Κάθομαι στο μπαλκόνι όσο αργά μπορώ να πω. Μέχρι τις 12 μπορεί. 11 με 12 δηλαδή σίγουρα θα είμαι στο μπαλκόνι. Μπορεί και νωρίτερα. Και κάθομαι, τεντώνω τα πόδια στα κάγκελα, κλασική κίνηση και απολαμβάνω τη βραδιά. Εδώ τελειώνει το βιντεάκι αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας κράτησε καλή παρεούλα. Θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βιντεάκι μου. Γεια σας και να είστε όλοι καλά. Φιλάκια.